σχόλια όλα, ναι. Αυστραλία δεν είδα. Σας καλώ. Α, Ντίνα, γεια σου από Αυστραλία. Γεια σου, Ντινάκι μου. Γεια σου, γεια σου. Χαίρομαι που σας βλέπω και που μου λέτε και από πού είσαστε. Θα ήταν υποκρισία, λέει ο Σπύρος, να πω πως δεν έχω εισπράξει υποκρισία. Λοιπόν, σήμερα θα αφιερώσω το live πραγματικά στην υποκρισία, ναι. Υποκρινόμαστε ότι όλα είναι τέλεια, υποκρινόμαστε ότι φταίει το σύστημα πολλές φορές, υποκρινόμαστε ότι φταίνε άλλα κι άλλα, υποκρινόμαστε ότι φταίνε οι μαθητές, υποκρινόμαστε ότι φταίνε εξωγενείς παράγοντες, social media, ίντερνετ, εποχή της ταχύτητας, πληροφόρησης, της εικόνας. Γεια σου Εφάκη, καλησπέρα. Ευχαριστώ. Υποκρινόμαστε λοιπόν ότι φταίνε όλα αυτά, αλλά ο εαυτούλης μας έφτεξε ποτέ σε τίποτα. Ο εαυτούλης μας φταίει ποτέ σε κάτι από όλα αυτά τα άσχημα που βιώνουμε, είτε ως καθηγητές, είτε ως γονείς, είτε ως μαθητές. Φερόμαστε σωστά, ακόμα και οι μαθητές. Ας κάνουμε λίγο την αυτοκριτική μαζί με εμάς τους μεγάλους. Φέρονται σωστά στον περίγυρό τους. Μπορεί να έχουν έναν καθηγητή, για παράδειγμα, δίπλα τους. Και τώρα δεν θέλω να μιλήσω μόνο για τα μαθήματα. Είπα, ορμόμενοι από αυτό, ξεκινάω από αυτό. Ωραία, οι μαθητές φέρονται σωστά σε έναν καθηγητή που τους αγαπάει και που αποδεδειγμένα θέλει το καλό τους και που τους λέει μη πας εκεί, εκεί έχει παγίδα. Πήγαινε από εκεί για να πας στην επιτυχία. Με αυτόν τον τρόπο, όχι με το δικό σου. Ακούνε, όχι. Υποκρίνονται ότι ακούν, ναι. Σε ρωτάει κάποιος στη δουλειά κάτι. Απαντάς με ευθύτητα ή απαντάς αυτό που θες για να γίνει αυτό που θες. Σε ρωτάει ο γονιός, σε ρωτάει ο φίλος, σε ρωτάει ο περίγυρος. Τη γνώμη σου για κάτι. Φιλτράρεις πρώτα το τι σε συμφέρει πριν εξτομίσεις, πριν εκφράσεις. Τη γνώμη σου, την άποψή σου. Και αυτό που λες είναι για το καλό του άλλου. Πόσοι έχουμε τον προσύνη όπως είχαν παλιά οι άνθρωποι, ευθύτητα, αυτό που σκέφτομαι να το λέω. Πλέον τους ψάχνω με το τουφέκι αυτούς τους ανθρώπους που λέει η έκφραση, έτσι. Ναι, λέω, πού είστε ρε παιδιά. Λίγο έτσι να συναισθανθεί ο ένας τον πόνο του άλλου, να μιλήσουμε λίγο, να καταλαβαίνόμαστε, να μιλάμε σε μια γλώσσα κοινή. Άλλα λένε οι καθηγητές, άλλα οι θεματοθέτες, άλλα το κράτος, άλλα οι γονείς, άλλα τα φροντιστήρια, άλλα ο ένας, άλλα αντάλλα και στο τέλος ποιος την πληρώνει? Τα καημένα τα παιδιά. Τα καημένα τα παιδιά. Δυστυχώς. Καλησπέρα. Μαρία, και οι καθηγητές δεν φέρονται και τα παιδιά πολλές φορές δεν φέρονται σωστά και οι γονείς πολλές φορές. Όλοι μας κάνουμε λάθη. Το θέμα είναι πόσοι έχουμε την ευθύτητα μέσα μας, την αλήθεια να τα πούμε, να τα παραδεχτούμε για να πάμε παρακάτω και να τα διορθώσουμε. Περιμένουμε πάντοτε, κοιτάζουμε τον άλλο να βρούμε το ψεγάδι του, πού έχει ψεγαδάκι, πού έχει ένα ελαττωματάκι, πού έχει το αδύνατό του σημείο, να το χτυπήσω εκεί, για να βγω από πάνω, να υπερτερήσω, να νικήσω, να κυριαρχήσω. Τι μας νοιάζει στις μέρες μας? Η κυριαρχία. Μας νοιάζει κάτι άλλο? Μιλάει ο άλλος, συγκλονίστηκα με άλλο ένα γεγονός, σήμερα γίνανε πολλά. Να σε καλά Βασίλη μου, πολύ σωστά τα λέτε. Άκου να σου πω. Σήμερα συγκλονίστηκα με κάτι άλλο. Είχα εκμυστηρευτεί κάτι σε έναν πολύ ειδικό μου άνθρωπο. Πολύ σοβαρό, έτσι, κάτι πολύ σοβαρό. Σήμερα, μιλώντας μαζί του, κατάλαβα ότι το ξέχασε. Πώς γίνεται βρε παιδιά μου, εξηγήστε μου λίγο κάτι. Πώς γίνεται κάποιον να τον αγαπάς, να τον σέβεσαι, να τον υπολογίζεις. Αλλά εδώ πέρα να υπάρχει ένα φίλτρο και μέσα σου να μην περνάει τίποτα. Τίποτα όμως, τίποτα. Και όχι κάτι σημαντικό μόνο για μένα, δεν το λέω από αυτή την άποψη. Ένα πολύ μεγάλο σημαντικό γεγονός, έτσι, γενικότερα, όχι δικό μου μόνο, γενικότερα. Δικό μας, να το πω πιο απλά. Πώς γίνεται ρε παιδιά αυτό το πράγμα? Δεν μας αγγίζει πια τίποτα.
Δεν ξέρω, όχι, παιδιά, να σας πω κάτι, όχι, ούτε το συνέφερε, ούτε σκοπίμως. Δεν έδωσε σημασία. Αυτό είναι που με τρέλανε. Δεν έδωσε σημασία. Το άκουσε, βγήκε, μπενάκιας βγενάκιας, αλλά δεν άγγιξε κάποια χορδή μέσα του. Δεν συγκινήθηκε από αυτό που άκουσε. Ενώ είχε δείξει ότι συγκινήθηκε. Πώς γίνεται ρε παιδιά αυτό? Είναι εντελώς διαφορετικό, ξέρεις, να γυρίσεις τον άλλο να πεις έλα χθες μαγείρεψα φασολάκια και να το ξεχάσει, εντάξει. Δεν είναι και το πιο σημαντικό νέο να μοιραστείς με το φίλο σου, ναι. Αλλά κάτι σημαντικό, πολύ. Πώς έχουμε καταντήσει έτσι? Πώς έχουμε γίνει έτσι? Και μετά λέμε δεν υπάρχει φιλία, μετά λέμε δεν υπάρχει αγάπη, δεν υπάρχουν αληθινές σχέσεις. Γραμματείς και φαρισαίοι, όπως το λες Βασίλη, αυτό σκέφτομαι όλη μέρα σήμερα. Όλη μέρα από το πρωί μέχρι τώρα με βασανίζουν αυτές οι δύο οι λεξούλες. Ακριβώς αυτό. Γιατί υπάρχει και η υποκρισία τους, το κατάλαβες. Υποκρινόμαστε ότι αγαπάμε, υποκρινόμαστε ότι ακούμε, υποκρινόμαστε ότι σεβόμαστε, υποκρινόμαστε ότι εκτιμούμε. Αλλά στην ουσία βοηθάμε έναν συνάνθρωπο χωρίς να το έχουμε χρέος, το κάνουμε ωστόσο από την καλή μας την καρδιά. Βοηθάμε και όχι μόνο αναγνώριση δεν παίρνουμε και πόλεμο. Bonus track. Τι γίνεται ρε παιδιά? Πού το χάσαμε? Και διαπιστώνω, διορθώστε με αν κάνω λάθος, θα δω τώρα και τα προηγούμενα τα σχόλια, νομίζω ότι μόνο τα παιδιά έχουν κρατήσει την ευθύτητα και την τομπροσύνη. Μόνο τα παιδιά. Και όχι όλα, κάποια. Εντάξει, δεν λέω ότι όλα είναι καλά και άγια. Εντάξει, υπάρχουν και εξαιρέσεις, αλλά τα περισσότερα, τα παιδιά έχουν ειλικρίνεια, ναι. Σε πάνε, σε γουστάρουν, θα στο πούν. Δεν σε πάνε, δεν σε παραδέχονται, πάλι θα στο πούν και θα στο δείξουν. Δεν θα υποκριθούν τόσο πολύ όσο εμείς. Εμείς έχουμε σπάσει τα κοντέρ νομίζω. Τώρα βλέπω τα μηνύματα, μήπως έχασα κάποια, γιατί άρχισα να μιλάω και λέω έχουμε χάσει εντελώς την μπάλα, πραγματικά πού πάμε? Και τι νόημα έχει να διδάσκεις τώρα για την αρετή, να διδάσκεις για την αρετή, όταν βλέπεις ότι ναι μεν το παιδί σ' ακούει, αλλά γυρνώντας στο σπίτι του, βιώνει τα ακριβώς αντίθετα. Ζει μια άλλη πραγματικότητα. Όλα αυτά είναι ουτοπία, δεν υπάρχουν. Τα διαβάζει λίγο στα βιβλία του, τα λέμε εμείς, ψιλοσυγκινείται, αλλά γυρίζει μετά στην πεζή πραγματικότητα στο σπίτι που υπέρτατη αξία είναι το χρήμα, υπέρτατη αξία είναι η δουλειά με τις καλές απολαβές. Τι θα ακολουθήσει το παιδί μου? Φυσικά ένα επάγγελμα που θα έχει την καλύτερη αποκατάσταση, γιατί οτιδήποτε άλλο δεν μας αξίζει σαν οικογένεια. Αυτές είναι οι αξίες μας σήμερα και τα λέω γιατί ακολουθούν και ξέρετε τι, ξέρετε αυτά που μας λένε, να έρθετε, να μην καθίσετε στο σπίτι σας, μην πάτε στις παραλίες, να έρθετε να μας δηλώσετε τι επιθυμείτε, λες, και θα μας πάρουν υπόψη να δηλώσουμε το τι επιθυμούμε. Έχω πολλά νευράκια σήμερα, συγγνώμη, αλλά τα νεύρα μου έχουν ξεπεράσει το επιτρεπτό όριο. Χρυσάνθη, και στα δικά μου μαθητικά χρόνια έτσι ήταν, δεν ήθελα να ακούω για θεωρητικά μαθήματα. Καλησπέρα και γεια σου Άννα, γεια σου Νίκο. Κοίταξε, εγώ βλέπω, έχω διαπιστώσει από τα μαθήματα ότι τα παιδιά το αγαπούν το σωστό. Αν τους το δείξεις, το αγαπούν, το κάνουν κτήμα τους, το επιζητούν και προσπαθούν μετά να το κάνουν πράξη τα παιδιά. Το θέμα είναι όταν φύγουν από τη διδασκαλία, από εκεί και ύστερα τη βιώνουν. Από εκεί και ύστερα τη βλέπουν τα παιδιά μας τα καλά. Το βλέπουν αυτό να γίνεται εφαρμογή πουθενά? Ή όχι? Όλοι φταίνε, εμείς οι ίδιοι φταίμε, άραγε ποτέ αναλαμβάνουμε την ευθύνη των πράξεών μας? Ναι Χρυσάνθη μου, αυτό ακριβώς. Για να λειτουργήσουμε όμως σωστά και οι εξωγενείς παράγοντες παίζουν ρόλο, θεωρώ. Ναι, φυσικά, εννοείται. Αλλά οι εξωγενείς δεν είναι στο χέρι μας να τους ρυθμίσουμε, να τους προσαρμόσουμε όπως θα θέλαμε εμείς. Είναι αστάθμητοι παράγοντες οι εξωτερικοί. Εμείς πώς διαχειριζόμαστε τις καταστάσεις? Αυτό μετράει. Δεν μπορείς να κουλαντρήσεις και να βάλεις σε πλαίσια τους έξω.
Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εμείς πώς διαχειριζόμαστε τις καταστάσεις. Όχι τον εκμεταλλεύονται όπως και εμείς το κάναμε, να λέμε την αλήθεια. Εγώ πάντως δεν τολμώ να το πω αυτό, κάτι ρώτησα. Δεν σε είδα, Μαριετή. Και αυτός που ρωτάει ευθέως αυτό που θέλει ή πάει να βγάλει λαβράκι. Άλλο τώρα. Τι είπες τώρα. Ακόμα και ερωτήσεις μας. Αχ. Εμάς στο συγκεκριμένο σχολείο οι συμμαθητές μου φαίνονται με ευγένεια, όταν όμως είχα έρθει σε... οι καθηγητές δεν φέρονται σωστά. Το διάβασα αυτό, Μαρία, το είπα. Άννα, από Αθήνα σας καλησπερίζω. Γεια σου, Ανούλα. Τα παιδιά μπορεί να είναι 40 και ακόμα να την πληρώνουν. Εννοείται αυτό. Μα αυτό είναι το κακό που γίνεται από το σπίτι, από τα σπίτια. Είναι αυτό. Τα παιδιά δεν τα αφήνουμε να μεγαλώσουν. Και δεν τα δίνουμε τα εφόδια που πρέπει για να μεγαλώσουν, αλλά και δεν τα αφήνουμε να μεγαλώσουν. Μόλις θα δούμε μία μικροεπανάσταση, και όχι επανάσταση να είχαμε να λέγαμε για σήματα κτλ. Βλέπεις ότι το παιδί σου μεγαλώνει, βλέπεις ότι το παιδί σου ξεκινάει να διαμορφώνει χαρακτήρα. Εσύ για ποιο λόγο αυτό το χαρακτήρα να πας και να τον κλαδέψεις, για ποιο λόγο να μην αφήσεις το παιδί σου να διαμορφώσει χαρακτήρα, άποψη, να υποστηρίζεις στεναρά την άποψή του. Γιατί δεν πρέπει να έχει άποψη το παιδί σου, γιατί πρέπει να έχει την άποψη που θες να έχει εσύ πάντοτε, γονιέ μου, καλέ. Γιατί? Έτσι θα βγει το παιδί σου αύριο μεθαύριο στον κόσμο, έξω στην κοινωνία όπως λέμε, και με τι φόντα θα υποστηρίζει αυτό που πιστεύει και αυτό που θέλει να ακολουθήσει. Όταν εσύ ο ίδιος του έχεις κόψει τα φτερά, όταν εσύ ο ίδιος γυρνάς και του λες «Όπα, έγραψες τόσο, έλα ρε, δεν το περίμενα, μπράβο», ή γυρνάς και λες «Πώς έγραψες έτσι, σε βοήθησε κανένας?» Υποβίβαση, μόνιμη υποβίβαση. Μόνιμα. Δηλαδή, αυτό που ακούω τις 9 στις 10 φορές είναι «Έλα, διάβασε, σώπα. Έλα, έγραψε τόσο, αποκλείεται». Γιατί να υποβιβάζουμε τα παιδιά μας τόσο πολύ? Και γιατί θα πρέπει τα παιδιά μας να είναι το πιστό αντίγραφό μας? Ναι, να μας μιμηθεί στο καλό, να μας μιμηθεί στην αρετή. Ναι. Αλλά γιατί να είναι αντίγραφο δεν μπορώ να καταλάβω. Και όχι μόνο αντίγραφο, πυθύνιο όργανο των επιθυμιών μας. Γιατί? Μπορεί το παιδί να έχει έφεση κάπου αλλού. Τώρα είπα παράδειγμα, έτσι, από τα παιδιά, λόγω πανελλαδικών και λόγω επαγγέλματος. Εντάξει, παίρνω παράδειγμα από αυτό. Αλλά το επεκτείνω και σε όλους τους τομείς, όχι μόνο στα παιδιά. Γιατί να θέλουμε οι άλλοι μονίμως να κάνουν αυτό που θέλουμε εμείς? Και αν δεν κάνουν αυτό που θέλουμε εμείς, δεν είναι καλοί, δεν μας αγαπάνε, δεν. Γιατί? Πώς τα έχουμε συνδέσει έτσι στο μυαλό μας? Επίσης, προσπαθείς να οριοθετήσεις και να πεις αυτό είναι κάτι καλό, πρέπει να γίνεται, αυτό είναι κάτι κακό, καλό να το αποφεύγουμε. Βρίσκεις κάποιον εκπρόσωπο μιας τάξης, έτσι, ενός επαγγέλματος, βλέπεις ας πούμε ότι δεν είναι σωστό στο επαγγελμά του, όλα. Όλοι είναι τα ίδια. Όχι βρε παιδιά μου, δεν είναι όλοι τα ίδια. Γιατί τσουβαλιάζουμε ανθρώπους, καταστάσεις? Γιατί το καλό το βαφτίζουμε κακό? Γιατί αυτό βλέπουμε να κυριαρχεί και δεν μας αφορά κάτι άλλο. Και εσύ κάτι κακό και ο άλλος σου λέει, σου προσφέρει κάτι καλό, εσύ όμως εκλαμβάνεις κάτι κακό, ζηλεύεις. Βλέπεις το καλό και λες δεν μπορεί. Δεν γίνεται. Μα γίνεται. Ναι. Το πώς εκλαμβάνουμε τις καταστάσεις, αυτό ήθελα να τονίσω, έχει να κάνει με το τι έχουμε εμείς μέσα μας. Γιατί ο άλλος μπορεί να σου δώσει και τη ζωή του ακόμα, τα έχουμε τα παραδείγματα, αλλά εμείς να μην συγκινηθούμε καν. Είχα μια συζήτηση τις προάλλες, γιατί δεν υπάρχει φιλία, γιατί δυσκολευόμαστε με τους φίλους, γιατί λέμε ότι έχουμε φίλους, αλλά στην ουσία πολλές φορές δεν είναι φίλοι, είναι λυκοφιλίες. Γιατί τόσο πολύ στις μέρες μας? Τι έχουμε αποθεώσει στις μέρες μας? Την αγάπη ή το χρήμα? Είναι απλό, απλούστατο.
Άλλαξαν τα χρόνια, παιδιά, δεν είναι όπως ήμασταν παλιά. Άλλαξαν πάρα πολύ. Δυστυχώς αυτό βλέπω. Προσπαθώ να κρατήσω το νου μου στεναρά στα παλαιότερα χρόνια, στις αξίες των παλαιότερων χρόνων, αλλά με τα λύπης μου διαπιστώνω ότι η πλειοψηφία στις μέρες μας των ανθρώπων δεν συγκινείται πλέον από το καλό. Γι' αυτό κυριαρχεί ό,τι κυριαρχεί. Ό,τι βλέπουμε να κυριαρχεί. Γι' αυτό και δεν υπάρχει αυτό που ψάχνεις, τη δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει. Γιατί να υπάρχει? Όταν πασχίζεις να κυριαρχήσεις, δεν σε νοιάζει δικαιοσύνη. Χρυσάνθη, κανείς δεν το έχει στις μέρες μας, είναι συνολικό το λάθος και δεν το παραδεχόμαστε. Ναι, φυσικά. Ναι. Η οικογένεια, σχολείο, καθηγητής, φροντιστήριο είναι ομάδα και πρέπει να λειτουργούν αρμονικά. Φυσικά. Nothing to see. Μήπως η κυριαρχία και ο ανταγωνισμός είναι κάπως έμφυτος, ένα ζωικό ένστικτο που έχει και ο άνθρωπος? Σίγουρα είναι ένα ένστικτο. Βέβαια είναι. Εννοείται πως είναι. Το θέμα είναι ότι τα ένστικτά μας πρέπει εμείς να τα αναγνωρίζουμε, να τα οριοθετούμε και να τα χαλιναγωγούμε. Γιατί αν αφήσουμε όλα μας τα ένστικτα ανεξέλεγκτα, ζούγκλα θα γίνουμε. Απουσιάζει στην αίσθηση, ναι. Είμαι συνάδελφός, το διαπιστώνω τόσο από τα παιδιά σου και τους συναδέλφους. Ιστορία θα τα πούμε από εβδομάδα, παιδιά, και πάλι στην προμικρινή. Μας λείπει σαν γένωση ευθυκρισία. Έχουμε γίνει μάστερ της διπλωματίας. Αχ, Βασίλη, τι ωραία που τα λες. Συγχαρητήρια, πραγματικά. Είσαι συνάδελφος με εξαιρετική έκφραση και πραγματικά σου βγάζω το καπέλο. Λείπει η ευθυκρισία τελικά. Αυτό που είπες. Διπλωματία μόνο, υποκρισία και αποδοχή. Καλησπέρα Σαλονίκη, τι κάνεις? Αχ, τι ωραία, πόσο χαίρομαι που σας βλέπω όλους εδώ. Επίπλαστα χαμόγελα, συμφέρον και υποκρισία. Έτσι ακριβώς. Καλησπέρα Ευελίνα. Περιμένω από εμάς να τους δείξουμε τον δρόμο, αλλά κάπου χανόμαστε και εμείς στη διαδρομή. Βιώνουν αυτά που τους καθιστούν ανεκτούς και αποδεκτούς στη νέα πραγματικότητα. Το παιδί και το σκυλί, όπως το μάθεις. Σωστό. Πολύ σωστό. Είναι ίδιον γνώσμα των Ελλήνων, κυρίως γονέων, να είναι χειριστικοί. Συμφέρον μου. Καλησπέρα Γιώργο. Έτσι. Αυτό. Χειρισμός. Κυριαρχία, υποκρισία και χειρισμός. Και αυτό το ονομάζουμε αγάπη. Ασχολήθηκα, λες, με την ψυχολογία σε μεταπτυχιακό και τώρα σε προπτυχιακό επίπεδο. Φαίνεται. Φαίνεται, συνάδελφε, φαίνεται πραγματικά. Αλλά νόμιζα, θεωρούσα ότι δεν χρειάζεται να έχουμε πτυχίο ψυχολογίας για να είμαστε αληθινοί. Το πιο απλό δηλαδή, σας βάζω έτσι. Το πιο απλό. Ακριβώς. Πω. Τι ωραία που τα λες. Τα δείγματα με ΕΙ έγιναν δείγματα με ΙΤΑ. Μάθαμε έτσι μόνο να κυριαρχούμε, να ορμάει ο ένας πάνω στον άλλον. Πραγματικά. Ποιος θα κερδίσει τη μάχη? Ποιος θα πάρει τα περισσότερα? Ποιος θα βγει πάνω από όλους? Βλέπουμε το καλό και δεν λέμε πω ρε φίλε, στις μέρες μας υπάρχει. Κάτσε λίγο να το βοηθήσω. Κάτσε λίγο κι εγώ να το μιμηθώ. Κάτσε λίγο κι εγώ να το προωθήσω. Παρά μας νοιάζει τι? Να εξαφανιστεί από προσώπου γης για να είμαστε εμείς οι καλύτεροι. Ντροπή ρε παιδιά. Ντροπή. Ντροπή και συγγνώμη για το ρε, αλλά νομίζω πως η κατάσταση έχει ξεφύγει πάρα πολύ. Σε υπερβολικό βαθμό. Πασχίζουμε εδώ με τα παιδιά καθημερινά. Και εγώ και εσείς και οι συνάδελφοί μου πολλές φορές πασχίζουμε. Να διδάξουμε το σωστό, την αρετή. Ναι. Τη σοφία των αρχαίων Ελλήνων. Ναι. Αυτά όλα που οδηγούν στην ευτυχία, στην ευδαιμονία που λέμε και στα αρχαία. Ναι. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Συγκινούν αυτά κανέναν? Πέρα από τα παιδάκια μας, που τα παιδάκια μας πάντοτε συγκινούνται από το σωστό. Δεν έχω συναντήσει παιδί στη ζωή μου, ακόμα και το πιο ατίθασο, ακόμα και το πιο κακό σε εισαγωγικά, κακοαναθρεμένο. Ωστόσο, όταν του μιλούσα για την αρετή, όλα τα παιδιά συγκινούνταν. Άλλο για πιο λίγο, έτσι, πιο μικρό χρονικό διάστημα, άλλο περισσότερο σε βάθος, αλλά όλα τα παιδιά συγκινούνταν.
Εμείς οι μεγάλοι κάνουμε το κακό. Τις προάλλες συζητούσα με έναν συνάδελφο για τα θέματα και η εντελώς διαφορετική σκοπιά που είχαμε με πλήγωσε πολύ. Γιατί μας νοιάζει το ποιος θα βγει μεγαλύτερος γνώστης, δεν ξέρω. Αυτός που έχει τις περισσότερες περγαμηνές μας νοιάζει, δεν ξέρω. Αυτός που έχει image, style, prestige, δεν ξέρω τι. Αυτό μας νοιάζει. Ή μας νοιάζει η ουσία. Πώς θα διδάξω στο παιδί πώς θα κάνω το παιδί να αγαπήσει τη μάθηση. Τι μας νοιάζει περισσότερο. Τι μας νοιάζει περισσότερο. Δεν είναι μέγα ζήτημα στις μέρες μας τα παιδιά να αγαπήσουν τη μάθηση. Να αγαπήσουν τη μάθηση, όχι το διάβασμα, όχι το σχολείο. Τη μάθηση, το να μαθαίνουν. Το να αγαπούν την αυτοβελτίωσή τους. Εγώ τρελαίνομαι όταν βλέπω παιδιά, αλήθεια σας το λέω, να τα ρωτάω τι θες να γίνεις και να μου λένε δεν με συγκινεί τίποτα στη ζωή μου. Μπορεί να με σκοτώσει αυτό το πράγμα, με τρελαίνει. Δεν με συγκινεί τίποτα. Τι κοινωνία φτιάξαμε. Να έχουν τα πάντα, αλλά να μην τους συγκινεί τίποτα. Και να ορμούσε εμφανώς καλά θα ήταν. Όλα γίνονται υπογείως με ψεύτικα χαμόγελα. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Ψεύτικα χαμόγελα. Υπόγεια όλα. Υπογείως. Και όταν είχα έρθει, λέει, Ντίνα, στην Ελλάδα, δεν με ήθελαν στο σχολείο που πηγαίνα επειδή ήρθα από το εξωτερικό. Άλλο πάλι αυτό, Ντίνα. Άστα. Άστα. Από πού να το πιάσεις και πού να τα αφήσεις. Άστα, κορίτσι μου καλό. Άστα. Είμαι 27 ετών, λέει ο Βασίλης, και νιώθω ότι η εφηβική μου ηλικία ήταν πριν 60 χρόνια. Δεν αναγνωρίζω τα παιδιά πλέον. Πόσο ταυτίζομαι μαζί σου. Δύσκολο και το πετυχαίνει μόνο η οικογένεια. Ναι, Γιώργο, δύσκολο, μόνο η οικογένεια. Το θέμα είναι πού είναι αυτή η οικογένεια. Πού είναι. Που φτάσαμε να λέμε, να γνωρίζεις ας πούμε κάποιον και να λες δουλεύεις. Όχι. Δεν δουλεύεις. Περίεργο. Σπάνιο. Μυστήριο. Δεν δουλεύεις. Έλα ρε, σοβαρά. Γιατί παλαιότερα οι γυναίκες δούλευαν. Ποιος θα μεγαλώσει τα παιδιά όταν δουλεύει η γυναίκα. Η γυναίκα δουλεύει αναγκαστικά όταν δουλεύει. Αναγκαστικά όταν δουλεύει. Αναγκαστικότατα. Δεν γίνεται να έχεις παιδιά στο σπίτι και να βγαίνεις να δουλέψεις για το καπρίτσιο σου, για τα γούστα σου, για τις επιθυμίες σου. Έχεις παιδιά που σε χρειάζονται. Συγγνώμη, αλλά η οπτική μου είναι αυτή. Δουλεύει η γυναίκα, λείπει από το σπίτι, μόνο τα παιδιά στο σπίτι, μεγαλώνουν με τους χύψη, ζετ, δεν ξέρω ποιους, ανεξέλεγκτα τα παιδιά, ανεξέλεγκτη οικογένεια και πάμε μετά στον εκπαιδευτικό να του ζητήσουμε και τα ρέστα. Γιατί δεν διάβασε το παιδί μου, γιατί δεν προκόβει το παιδάκι μου, εσύ φταίς. Πείτε μου συνάδελφοι αν το έχετε βιώσει αυτό ποτέ στη ζωή σας, πραγματικά. Και όταν εγώ σέβομαι πάρα πολύ όταν βλέπω γυναίκες να μην δουλεύουν για να μεγαλώσουν τα παιδιά τους και ειδικά μια συναδέλφισσα και πολλές, όχι μία, που μιλούσαμε εδώ και μου έλεγε ήμουνα κι εγώ παλιά έκανα μαθήματα, σταμάτησα όμως γιατί έμεινα έγκυος, γιατί έκανα τα παιδιά μου, ήθελα να τα μεγαλώσω, ήθελα να αφοσιωθώ, τη θαυμάζω, είναι το normal αυτό. Έτσι πρέπει να μεγαλώνουν τα παιδιά. Με τη μανούλα δίπλα τους. Όχι μακριά. Μόνο σε περίπτωση ανάγκης μεγάλης. Και θα μου πει σήμερα ποιος τα βγάζει πέρα εύκολα. Ναι, το καταλαβαίνω, το κατανοώ και το βιώνω κι εγώ. Αλλά όταν ρημάζει η οικογένεια από όλους, έτσι, πώς να το πω, από παντού, έτσι, γύρω-γύρω από παντού, από όλους τους τομείς, και από την εργασία, και από τις απαιτήσεις, και από τα νέα ήθη και έθιμα, από όλους τους παράγοντες. Όταν ρημάζει η οικογένεια και από αυτές τις καινούριες αξίες που θέλουν να μας μεταδώσουν, τις καινούριες μορφές, όλα, τι περιμένουμε μετά να γίνει.
Τι περιμένουμε μετά να γίνει? Ποιος θα βγάλει το φίδι από την τρύπα? Ο εκπαιδευτικός που θα δει το παιδάκι σου 2 ώρες τη μέρα θα βγάλει το φίδι από την τρύπα? Είναι η δουλειά του, είναι η αρμοδιότητά του αυτή? Όχι, δεν είναι. Γιατί ακόμα και να μπορούσε, δεν βλέπει το παιδί όσες ώρες το βλέπεις εσύ. Ούτε είναι η μαμά του, ούτε είναι ο μπαμπάς του. Τον σέβεται, τον εκτιμά, τον αγαπά πολλές φορές. Τον βλέπει σαν φίλο, σαν αδερφό, σαν σύμμαχο, ναι. Αλλά δεν είναι μαμά και μπαμπάς. Εμείς αρκούμαστε στο να υποκρινόμαστε ότι όλα τα κάνουμε τέλεια και μόνο οι άλλοι πάντοτε φταίνε. Λάθος μέγα. Πώς και κάνετε τέτοια ώρα live? Έτσι, κοίταξε, παλιότερα μαράκι μου έκανα, αλλά από τότε που ξεκίνησα τα μαθήματα δεν είχα το χρόνο να κάνω άλλα. Υποσχέθηκα στους φίλους μου ότι θα βγαίνω εδώ και θα κάνουμε και τα live μας, αυτά τις συζητήσεις μας, όπως παλιά. Για να παίρνουμε κι εμείς λίγο δυνάμεις, έτσι να μιλάει ο ένας με τον άλλο, να μοιραζόμαστε αυτά τα βιώματά μας, εμπειρίες μας και να προχωράμε λίγο, να παίρνουμε δύναμη. Πώς θα γίνει? Δεν γίνεται αλλιώς. Όλα αυτά που λέτε τα είχα ακούσει στην Ελλάδα, εδώ δεν υπάρχουν αυτά. Πασχίζω να τα επαναφέρουμε. Δεν ξέρω. Ο ένας μπορεί να γίνει 2, οι 2 μπορεί να γίνουν 3, δεν ξέρεις ποτέ. Και κυρίως αυτοί που σε ρωτάνε συνήθως δεν δουλεύουν με τις γιαγιάδες. Άστα. Ναι. Έτσι ακριβώς. Σήμερα δεν δουλεύουν επειδή έχουν ανάγκη, αλλά επειδή είναι η γενιά που σπούδασε και άκουγε από τους γονείς που δεν σπούδασαν ότι πρέπει να σπουδάσεις. Πραγματικά δηλαδή το σύμπλεγμα δεν έχει όριο. Καλησπέρα Αγγελική Μπακαλάκη, πολύ πόσο ωραία και αληθινά αυτά που λέτε. Χαίρομαι που συμφωνείτε. Στεναχωριέμαι που είναι πραγματικότητα αυτά που λέω, αλλά τουλάχιστον υπάρχουν κάποιοι που συμφωνούν. Τουλάχιστον. Εγώ ένα γατάκι έχω σπίτι και νιώθω ότι με έχει ανάγκη. Φανταστείτε πόσο θέλει φροντίδα ένα παιδί. Πες τα φίλε μου, πες τα. Και όμως τα παιδιά μάθαμε να τα παρκάρουμε. Πάρκινγκ, ψάχνουμε για πάρκινγκ. Πού θα παρκάρω το παιδάκι μου? Ντροπή μας. Και υποκρινόμαστε και τους ολόσωστους. Ντροπή μας. Δίνουμε το χειρότερο παράδειγμα στα παιδιά. Κήρυγμα μόνο, πράξη καμία, μηδενικές οι πράξεις μας, μόνο λόγια. Και απαιτούμε να εφαρμόσουν τα παιδιά αυτά που εμείς τους λέμε τη μία ώρα που είμαστε δίπλα τους. Από ολόκληρο το 24ωρο. Για τις υπόλοιπες ή θα λείπουμε, ή θα δουλεύουμε, ή θα κοιμούνται τα παιδιά. Και ποιος φταίει πάντοτε? Ο εξωτερικός. Ποτέ δεν φταίμε εμείς. Αχ. Υπάρχουν όμως γονείς που βρίσκουν ισορροπία, είναι ανάλογα με τα άτομα και με το πάει. Βέβαια, Αγγελική, δεν τα τσουβαλιάζω, δεν τσουβαλιάζουμε εδώ πέρα. Δεν μου αρέσει καθόλου να βάζω μέσα σε ένα σακούλι τους πάντες. Όχι. Απλώς βλέπω ότι υπερτερεί, είναι, ξέρεις, μια μεγάλη πλειοψηφία αυτή σήμερα. Εγώ σχολιάζω απλώς την πλειοψηφία, έτσι. Τα περνάνε όλοι. Όλοι. Βλέπω την πλειοψηφία, βλέπω αυτή την υποκρισία. Διάβασα κάτι σήμερα, αν το έχω εδώ θα σας το διαβάσω και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Το έχω. Η υποκρισία, έλεγε ο Λούθυρος, ακούστε, η υποκρισία είναι ο σεβασμός τον οποίο προσφέρει η κακία στην αρετή. Το ξαναλέω. Η υποκρισία είναι ο σεβασμός που προσφέρει η κακία στην αρετή. Δεν μπορεί να προσφέρει κακία κάτι άλλο στην αρετή. Μόνο την υποκρισία. Άρα, η υποκρισία είναι απότοκος της κακίας μας. Δεν μας φταίνε ούτε το περιβάλλον, ούτε... Φταίει, ο καθένας έχει το μερίδιο των ευθυνών του. Όλοι έχουν από τη μεριά τους. Αλλά εμείς τι κάνουμε είναι το θέμα. Στις διαπροσωπικές μας σχέσεις καθημερινά. Πασχίζουμε για το αληθινό. Έτσι, δεν λέω το σωστό. Λέω το αληθινό. Σε συμπαθώ. Σου το δείχνω, να σου το δείχνω. Δεν σε συμπαθώ. Να μην σου δείχνω ότι σε συμπαθώ. Ας είμαι αληθινός, ντόμπρος, ευθύς χαρακτήρας.
Γιατί τέτοια υποκρισία? Γιατί ρε παιδιά? Γιατί? Και περιμένουμε μετά, λέμε, δεν πειράζει, έρχεται η νέα γενιά, θα βάλει τα πράγματα στη θέση τους. Πάλι εμείς το μπαλάκι, τάκ, το πετάξαμε από πάνω μας. Έλα, η νέα γενιά θα βγάλει το φίδι από την τρύπα, εμείς θα το βγάλουμε. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ, από το καλοκαίρι και μετά στα μαθήματα που θα ξεκινήσουμε, πρωτίστως να ασχοληθούμε λίγο με την καλλιέργεια της ψυχής μας και μετά να προχωρήσουμε σε όλα τα άλλα. Γιατί δεν έχει νόημα να ακολουθήσεις τις ανθρωπιστικές σπουδές όταν εσύ ο ίδιος μέσα σου δεν ξέρεις τι θα πει ανθρωπισμός. Δεν σε αφορά ο ανθρωπισμός. Δεν σε αφορά η φιλαλληλία, το να αγαπάς τον άλλον. Δεν σε αφορά αυτό. Τι δουλειά έχεις στις ανθρωπιστικές σπουδές και γιατί να τις σπουδάσεις? Τι καλό θα προσφέρεις στον τόπο? Πάσα επιστήμη, χωριζωμένη αρετής, πανοργία, ου σοφία φαίνεται. Γιατί να το κάνω? Ασχολήσουμε κάτι άλλο. Δεν είμαστε όλοι για να γινόμαστε επιστήμονες. Και δεν το λέω τώρα, θα μου πεις εσύ είσαι και δεν λες, ούτε καν, εγώ δεν είμαι τίποτα. Δηλώνω μαθήτρια. Από τότε που γεννήθηκα μέχρι και σήμερα, ακόμα και στους συναδέλφους μου, δεν λέω χάρηκα καθηγήτρια φιλόλογος, λέω χάρηκα γλυκερία. Αυτή είναι η ταυτότητά μου. Και είμαι μαθήτρια και των μαθητών και των συναδέλφων μου. Και όταν ακούω καλά λόγια, λέω σώπα εγώ, έλα. Δεν τα πιστεύω. Όχι δεν τα πιστεύω, δεν είναι ο στόχος μου αυτός. Δηλαδή και να το ακούσω, θα πω εντάξει πάμε παρακάτω. Δεν είναι αυτό το point, η ουσία, το θέμα. Το θέμα είναι το παιδί. Δεν είμαστε εμείς. Οπότε δες το καλό σου το παιδάκι. Έχει μια έφεση στη ζωγραφική. Δώσ' το εκεί πέρα όλα τα φόντα να γίνει ζωγράφος. Ο καλύτερος που υπάρχει. Δεν έχει το παιδί σου μια έφεση στον αθλητισμό. Δώσ' του τα φόντα. Σταμάτα λίγο να υποκρίνεσαι. Σταμάτα λίγο να υποκρίνεσαι. Και όχι μόνο εσύ γονιά μου καλέ με το παιδί σου. Και εσύ συνάδελφε με το συνάδελφο. Και εσύ οικογένεια, μάνα με παιδί, μπαμπά με παιδί, πατέρας με παιδί, αδέρφια μεταξύ τους, συγγενείς. Σταματήστε την υποκρισία. Υπάρχει και η αλήθεια. Υπάρχει και η αγάπη σαν επιλογή. Ας ξυπνήσουμε μια μέρα και να είναι όλα διαφορετικά, γιατί εμείς το πασχίσαμε, γιατί εμείς το θέλαμε και το επιδιώξαμε. Δεν περιμένουμε από τους άλλους να κάνουν το καλό, ας ξεκινήσουμε να το κάνουμε εμείς. Δεν ξέρεις ποτέ. Από τότε που ξεκινήσαμε εδώ τα live, ξέρετε τι διαπίστωσα? Από εκεί που είχα μετρημένους φίλους, στα δάχτυλα του ενός χεριού, οι φίλοι μου ξαφνικά, οι αληθινοί όμως φίλοι, όχι οι υποκριτές, οι αληθινοί φίλοι γέμισαν τα δάχτυλα και των δύο χεριών, μη σας πω και παραπάνω. Το καλό υπάρχει. Το θέμα είναι, αυτή είναι η ουσία και η ανακεφαλαίωση όλη. Το καλό υπάρχει. Το θέμα είναι αν το επιλέγουμε. Αν μας συγκινεί το καλό ή η υποκρισία, η κακία. Τι από τα δύο μας συγκινεί? Με ποιο από τα δύο συμπλέουμε? Ποιο έχουμε ως στόχο? Μας μιλάει ο άλλος και κοιτάζουμε να πούμε το δικό μας από πάνω, περιμένουμε με το ρολόι τι ώρα θα τελειώσει, για να δω και άλλα θα πει. Δεν σταματάει να μιλάει. Πότε θα πω εγώ την εξυπνάδα μου? Πότε εγώ θα κυριαρχήσω στη συζήτηση? Δεν ακούω τι μου λέει ο άλλος. Δεν με νοιάζει. Με νοιάζει να μιλήσω εγώ. Ντροπή μας. Σαν κοινωνία, ντροπή μας σαν έθνος. Γιατί φτάσαμε σε ένα σημείο τέτοιας υποκρισίας, όπως είπε και ο Βασίλης πριν, που δεν νομίζω να υπήρξε παλαιότερα σε αυτό το βαθμό. Κρίμα. Μιλάνε και από πάνω σου, τόσα παραδείγματα. Για να δω τα σχόλια, γιατί γράψατε και δεν τα είδα. Γεια σου Βασιλικούλα μου, γεια σου. Καλησπέρα Κυριάκο. Καλώς ήρθες, τι κάνεις? Σε θυμάμαι, είχες ξανάρθει.
Εγώ τα πήγα, λέει, καλά η Βασιλική σχετικά και δυστυχώς αρρώστησα και πήγα. Δεν πειράζει, ό,τι έγινε έγινε, από εδώ και πέρα, πάμε παρακάτω. Δεν πειράζει, Βασιλική, όλα για κάποιο λόγο. Χαίρομαι, Κυριάκο, χαίρομαι που συμφωνείς. Όλα για κάποιο λόγο γίνονται, παιδιά, και τα καλά και τα δυσάρεστα. Όλα για κάποιο λόγο. Ναι, Αγγελική, ακραία συμβάντα, ακριβώς αυτό. Ακραία πλέον είναι τα συμβάντα, δεν είναι όπως ήταν παλιά. Γι' αυτό και επέλεξα να κάνω σήμερα αυτό το live, το σύντομο μεν, γι' αυτό όμως το επέλεξα. Ειλικρινή μου, δυστυχώς ειλικρινείς άνθρωποι πονάνε στις μέρες μας. Ναι, πονάμε όμως και από την ειλικρίνεια, πονάμε και από την υποκρισία. Τουλάχιστον επιλέγουμε να κάνουμε το σωστό. Ο πόνος θα είναι πόνος, αλλά να κάνουμε έστω και το σωστό. Γιατί έχουμε συμφέρον από όλους. Γιατί να τον απομακρύνω αφού μπορεί να μου χρειαστεί. Άστα. Ελπίδα στα παιδιά, ελπίδα στο. Η μόνη μας ελπίδα είναι αυτή. Μακάρι να μην είναι τόσο πιστή. Βασιλικούλα, θα τα πούμε αυτά και τις επόμενες μέρες. Ναι. Δεν έχω πάρα πολύ χρόνο ακόμα δυστυχώς, αλλά ήθελα έτσι λίγο να μοιραστούμε τον πόνο μας. Και ήθελα λίγο να εντρυφήσουμε στη λέξη υποκρισία και με τον ίδιο μας τον εαυτό, γιατί πολλές φορές χαϊδεύουμε τα αυτάκια μας, μεταφορικά έτσι. Το χαϊδεύουμε τον εαυτό μας, το δικαιολογούμε πολλές φορές και δεν βάζουμε τον καθρέφτη απέναντι να δούμε ποια είναι τα ελαττώματα, ποια είναι τα προτερήματα, τι λάθος έκανα, τι σωστά έκανα. Στην εκτίμηση είμαστε μεροληπτικοί δυστυχώς. Από γενιές που προσβάλλουν ανθρώπους με αναπηρία και σκοτώνουν ζώα, μην περιμένουμε προκοπή. Ναι, Βασίλη, ναι. Όλα είναι προδιαγεγραμμένα. Συμφωνώ ως το κόκαλο, παραπάνω δεν έχει. Έτσι ακριβώς, μη δούμε αδύναμο άνθρωπο, μη δούμε αδύναμο ζωάκι, μη δούμε κάποιον. Τι να πω, δηλαδή βλέπουμε καλούς ανθρώπους και λέμε εδώ είμαστε. Πάμε να τον ρημάξουμε, πάμε να το φάμε ζωντανό. Ντροπή μας. Αν θα έγραφα ένα δοκίμιο για τις μέρες μας τώρα, ο τίτλος αυτός θα ήταν ντροπή. Δεν υπάρχει πλέον. Δεν υπάρχει. Και αν καθίσετε και μετρήσετε όλα αυτά που έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια και τα βάλετε κάτω, τι να πω. Κρίμα. Ωστόσο, θέλω να πιστεύω ότι θα αρχίσουμε να αναθεωρούμε πολλά στη ζωή μας. Ούτως ή άλλως έρχονται και γεγονότα, τα βλέπουμε, τα νιώθουμε, τα διαισθανόμαστε, που αναγκαστικά λίγο θα προσγειωθούμε, θα φύγει όλο αυτό το δήθεν. Θα φύγει και η ανθρωποφαγία, θα φύγουν όλα αυτά. Έρχονται δύσκολα γεγονότα. Θες δεν θες θα προσγειωθείς. Το θέμα είναι να θες. Το θέμα είναι να είσαι ταπεινός, να ξέρεις ποιο είναι το σωστό και να το ακολουθείς. Και όταν βλέπεις την αγάπη να την σέβεσαι, να μην κοιτάζεις να την εξαλείψεις. Και όταν βλέπεις δύο ανθρώπους να αγαπιούνται, να μην θες να μπεις ανάμεσα. Και όταν βλέπεις κάποιους να προσπαθούν να χτίσουν κάτι καλό σε αυτή την κοινωνία, να μην μπαίνεις εμπόδιο. Αυτό δεν δείχνει ότι είσαι άνθρωπος μορφωμένος. Μόρφωση χωρίς Χριστό, πραγματικά, Βασίλη, λαός χωρίς Χριστό δεν έχει προκοπή. Έτσι ακριβώς. Όταν δεν έχουμε την κατά Χριστόν παιδεία, μην ψάχνουμε για άλλη. Δεν υπάρχει. Αυτά από μένα για σήμερα. Προβληματίστηκα πάρα πολύ σήμερα με αυτό που βίωσα και εύχομαι από εδώ και πέρα να μην μας προσγειώσουν μόνο οι καταστάσεις, αλλά να γίνει η επιλογή μας η προσγείωση. Γιατί δεν πάει άλλο. Έστω γι' αυτό. Έστω γι' αυτό. Θα αλλάξουν, Κυριάκο, ναι, θα αλλάξουν τα πράγματα. Οι καλοί άνθρωποι είναι σε άλλες συχνότητες διαφορετικές από αυτές των κακών. Ναι, Κυριάκο μου, θα αλλάξουν τα πράγματα, το πιστεύω βαθιά. Γι' αυτό είμαι αισιόδοξη και βγαίνω εδώ και σας μιλάω. Αν δεν έβλεπα φως στο τούνελ, με όλα αυτά που ζω, γιατί να βγω και να μιλήσω. Τι έχω να κερδίσω, αφού αν θα έβλεπα ότι θα κυριαρχήσει το κακό. Όχι. Βλέπω ότι θα κυριαρχήσει το καλό, ότι πλησιάζουμε, ότι θα έρθει αυτή η εποχή. Γι' αυτό παίρνω θάρρος και βγαίνω εδώ και σας μιλάω. Καλησπέρα, μαράκι μου.
Κλείνω τώρα σε λίγο. Καλησπέρα, δεν έχω άλλο χρόνο. Πού είσαι, πού ήσουνα? Το θέμα είναι ότι θα πονέσουμε πολύ για να αλλάξουν, αφού δεν καταλαβαίνουμε. Μόνο με τον πόνο καταλαβαίνουμε. Έτσι θα συνέρθω, άμα θα δω τον πόνο, έτσι, άμα θα πονέσω, τότε θα ταρακουνηθώ και θα συνέρθω. Χωρίς πόνο δεν θα ταρακουνηθεί κανένας μας. Θέλοντας και μη, δυστυχώς, είμαστε όλοι μας, και τον εαυτό μου βάζω μέσα φυσικά, μόνο έτσι καταλαβαίνουμε. Όταν απελπιστούμε από τις δικές μας τις δυνάμεις, όταν αρχίσουμε να πονάμε, τότε λίγο έτσι θα συγκινηθούμε. Γιατί όσο τα έχουμε όλα, με τους τρόπους τους μη ενδεδειγμένους, έτσι, γιατί βρήκαμε αυτό που μας προωθεί, γιατί βρήκαμε τον τρόπο με τους χύψη, να μην και το ονομάσω, προσπαθώ να αποφεύγω, έτσι, να μην... Δεν θέλω να στεναχωράω ανθρώπους, όχι για άλλο λόγο. Δεν θέλω να στεναχωράω, να στιγματίζω, γι' αυτόν τον λόγο. Αλλά φτάνει. Φτάνει. Μπούκωσε η κοινωνία. Και όσο βγαίνουν στην τηλεόραση κάποιες μορφές, πολλές, σχεδόν όλες, έτσι, με αυτήν την αγιοποίηση, ας καλμάρουμε λίγο ρε παιδιά. Δεν απευθυνόμαστε σε ντουβάρια, σε τείχους, σε τούβλα, σε ανθρώπους απευθυνόμαστε, έτσι. Μπορεί το επίπεδο, το μορφωτικό να είναι χαμηλό, μπορεί οι περισσότεροι να πιστεύουν όλα αυτά που ακούν, αλλά δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Αυτά από μένα για σήμερα. Θα ξαναγίνει το live. Τέτοιο live. Θα ξανακάνουμε πολλά και ειδικά τώρα το καλοκαίρι. Να είσαστε καλά. Χάρηκα πάρα πολύ Βασίλη. Με όλους σας χάρηκα και εγώ θα χαρώ να τα πούμε και στο επόμενο. Όλα μου τα φιλαράκια σας περιμένω στα επόμενα τα live που θα κάνουμε. Πέραν των μαθημάτων, έτσι. Θα υπάρξει μια παύση μετά την Τετάρτη που δίνουν τα παιδιά την ιστορία. Να είσαι καλά Βασιλική. Είμαστε άνθρωποι πάνω απ' όλα. Και σέβομαι πάρα πολύ τους φίλους μου εδώ, γιατί οι φίλοι μου εδώ με στήριξαν εξ αρχής και μου έδωσαν το βήμα και την αγάπη αυτή, την άπλετη και τη δύναμη και την αισιοδοξία να ξεκινήσω όλα αυτά που ξεκίνησα μαζί σας. Να είσαστε καλά και στρέψτε λίγο το φακό εκεί, στην αλήθεια, άντε. Άντε λίγο αλήθεια και αγάπη, άντε φιλιά, τα λέμε, bye.